Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα podcast μας πίσω από την τέχνη. Είμαι ο Raven Ray, είναι η Σάντε και αυτό είναι το νέο μας επεισόδιο για την Aurora. Yes. Μια πάρα πολύ αγαπημένη μου τραγουδίστρια, η οποία γράφει η ίδια τα τραγούδια της, όπως και συμμετέχει στην παραγωγή και είναι από την Νορβηγία. Οκ. Γενικά εγώ δεν τη γνωρίζω τόσο καλά, οπότε θα τη μάθουμε μέσα από σένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και το μικρόφωνο πίσω σε μένα. Το όνομά της είναι Aurora και το ολόκληρο είναι Aurora Axnes. Okay. Γεννήθηκε στις 15 Ιουνίου του 1996, είναι ένα δίδυμάκι, ένα ταπεινό δίδυμάκι και γεννήθηκε στο Stavanger της Νορβηγίας. Όμως μεγάλωσε στις πόλεις Höle και Bergen αργότερα. Τα 3 πρώτα χρόνια της ζωής της ήταν στο Höle και από εκεί και μετά μεγάλωσε στο Bergen. Η Aurora είναι το τρίτο παιδί από την μητέρα της, τέλος πάντων τη May Britt, και τον πατέρα της, τον Jan Øystein Axnes, ο οποίος πουλούσε πόρτες για γκαράζ ή κάτι τέτοιο. Η μεγαλύτερη αδερφή της, η Miranda, είναι make-up artist και είναι βασικά πρώην δασκάλα. Η άλλη αδερφή της, η Victoria, είναι fashion designer και stylist, σχεδιάστρια μόδας δηλαδή, και blogger. Μάλιστα και όλες οι αδελφές της είναι οι προσωπικές της make-up artist και stylist. Ναι, αυτή... Μέχρι και σήμερα. Ναι. Wow. Αυτές, ό,τι φοράει η Aurora είναι σχεδιασμένο από την αδελφή της. Τέλειο. Και ο μακιγιάζ, εντάξει, όποτε βάφεται η Aurora, γιατί συνήθως αρέσει να είναι φυσική και να μην βάφεται. Η Aurora πέρασε τα πρώτα 3 χρόνια στο Höle, μία μικρή πόλη, όπου οι γονείς της ζούσαν εκεί πέρα τα τελευταία 15 χρόνια. Στο Höle η Aurora ανέπτυξε μία αγάπη για τη φύση, το τραγούδι και το να φοράει παραδοσιακά φορέματα ή τέλος πάντων φορεσίες, δεν ξέρω, όπως μακριές φούστες και καπέλα. Από εκεί μετακόμισαν στο Bergen, όπως είπαμε και πιο πριν, και περιγράφει αυτό το μέρος η Aurora ως ένα φουλ απομενωμένο μέρος, στο που οριακά περνούσαν αμάξια, οριακά υπήρχε κόσμος γύρω, το ίντερνετ ήταν πάρα πολύ κακό, οπότε αυτό της έδωσε την ευκαιρία να έχει άπλετο χρόνο με τον εαυτό της, στην ησυχία, να πηγαίνει απλά στα δάση, δηλαδή όλη της η παιδική ηλικία είναι να κάνει βόλτες στο δάσος και από εκεί πέρα συνεχίστηκε όλη αυτή η αγάπη της για τη φύση και της έδωσε επίσης την αφορμή να γνωρίσει πολύ καλύτερα τον εαυτό της και να έχει πολύ καλύτερη επαφή με τα συναισθήματά της και το πώς είναι η ίδια σαν χαρακτήρας. Το μέρος αυτό ήταν γενικά στην δυτική Νορβηγία και το μέρος που ζούσε ήταν ένα μικρό χωριό που λεγόταν Drang, κάπως έτσι, που ήταν στα woodlands του Os. Στις δασικές περιοχές. Του Os, τέλος πάντων. Και εκεί πέρα, σε αυτές τις περιοχές, στο Bergen που είπες, είναι πολύ κοντά στο Lysefjord, που είναι ένα fjord που φαντάσου απλά να μένεις σε ένα τέτοιο μέρος. Δηλαδή, επειδή όπως είπες ήταν απλά μικρή πόλη, μικρή δρόμη, δεν είχε τίποτα, ξέρω εγώ, αμάξι και τέτοια, δεν είχε ούτε ίντερνετ, της άρεσε πάρα πολύ όπως είπες και γενικά έλεγε ότι αυτή την περιοχή είναι σαν να νιώθει ότι είναι στην άρνοια. Λόγω αυτής της ιδιαιτερότητας του χαρακτήρα της, οι αδελφές της φοβόντουσαν πάρα πολύ όταν η Aurora ξεκίνησε το σχολείο, γιατί νόμιζαν ότι θα της κάνανε bullying λόγω του χαρακτήρα της. Βέβαια αυτό δεν συνέβησε καθόλου, το αντίθετο μάλιστα, όλοι την λάτρεψαν και ήταν κάτι το οποίο δεν μπορούσε να χωνέψει η Aurora, γιατί είχε συνηθίσει πάρα πολύ να είναι μόνη της και να περνάει χρόνο μόνη της, οπότε επειδή δεν μπορούσε να ανταπεξέλθει σε όλη αυτή την προσοχή, απλά πολλές φορές αποτραβιόταν και αγνοούσε τον κόσμο. Ναι. Γενικά να πω και ένα ακόμα πάνω σε αυτό, ότι της άρεσε πάρα πολύ ο ωκεανός και οι γονείς της είχαν μία βάρκα, ξέρω εγώ, που το λάτρευε. Ωραία, και από αυτό το σημείο περνάμε λίγο στο πώς ξεκίνησε όλη η επιπλέον επαφή με τη μουσική, όπου
Σε κάποια φάση της ζωής της βρήκε ένα ηλεκτρικό πιάνο στο σπίτι της, το οποίο ήταν της μιας της αδελφής, και ξεκίνησε να παίζει μόνη της απλά μελωδίες που τις είχε ακούσει ή μελωδίες που της ερχόντουσαν στο μυαλό, και τραγουδούσε. Και αυτό έγινε περίπου σε ηλικία 6 χρονών, που μετά ξεκίνησε και τα μαθήματα πιάνου. Σε συνέντευξή της αναφέρει ότι αφότου είχε γίνει 9 χρονών ξεκίνησε να βάζει και λόγια στα τραγούδια της. Βέβαια, όλη αυτή η ενασχόληση με τη μουσική ήταν κάτι που δεν την υποστήριζαν πάρα πολύ οι γονείς της και δεν θέλαν ούτε να το έχει ως χόμπι, ούτε να το ακολουθήσει επαγγελματικά στο μέλλον. Οπότε η Ορόρα κατέληξε να έχει όλη αυτή την ενασχόληση ως μυστικό με τον εαυτό της. Οπότε ξεκίνησε να γράφει, συνέχιζε να γράφει, απλά τα κρατούσε μόνο για τον εαυτό της. Οπότε τα επαγγέλματα που θα ήθελε να ακολουθήσει στο μέλλον ήταν ή αυτά του γιατρού ή του φυσικοθεραπευτή ή να γίνει χορεύτρια, γιατί από τα 6 της επίσης ξεκίνησε μαθήματα χορού και γενικότερα ο χορός είναι κάτι το οποίο το λατρεύει η Ορόρα, αντλεί δύναμη από αυτό και μπορεί σύμφωνα με δικά της λόγια να αναστηθεί από τους νεκρούς άμα είναι να πάει να χορέψει. Οπότε θα ήθελε να γίνει πάρα πολύ χορεύτρια. Γενικά αυτό που δεν υποστηρίζουν οι γονείς τα παιδιά είναι λίγο ακραίο. Ειδικά αυτούς που βλέπεις ότι μετά γίνεται όντως μουσική, ξέρω εγώ. Έχει πολύ πλάκα. Η αλήθεια είναι ότι μου έκανε εντύπωση. Νόμιζα ότι ήταν πιο υποστηρικτική οι γονείς στην αρχή, αλλά από ό,τι φαίνεται δεν ήταν. Ναι, όχι. Γιατί με τα spoil την υποστηρίξανε. Ναι, εντάξει, αλλά... μετά που βλέπουν το πάει κάπου. Ναι, αλλά στην αρχή δεν το περίμενα. Νόμιζα ότι θα ήταν πιο υποστηρικτική. Σύμφωνα με την ίδια, το πρώτο τραγούδι που έγραψε ποτέ στη ζωή της λεγόταν The Lonely Man. Που ολοκλήρωσε, όχι που έγραψε. Και για να συνεχίσουμε και με αυτόν τον καλλιτέχνη, με τις περίεργες δουλειές που κάνανε πριν ξεκινήσουν τη μουσική τους καριέρα, η Ορόρα έπλαινε ένα εστιατόριο με πίτσες με ελάστιχο. Αυτό ήταν η δουλειά της. Τι λάστιχο? Νερό, δηλαδή έριχνε νερό. Ρε μπρο, ναι, πώς τα πλένεις εσύ τα τέτοια, με τι δεν λάστιχο? Δεν ξέρω, μπορεί να παίρνει ένα rubber band και να τρίβει τα άβρα. Ναι, έπεφτε και στα 4 μετά με ένα σφουγγάρι και έτριβε τα πατώματα. Δηλαδή ήταν μέσα στο εστιατόριο και έριχνε νερό έτσι με το λάστιχο παντού. Όταν στο κλείσιμο, ρε φίλε, ήταν να το καθαρίσουν ή και έξω. Δεν έχεις καθαρίσει ποτέ μαγαζί με λάστιχο? Έχω δει, αλλά δεν το έχω κάνει. Ωραία. Εγώ τι νιώθω γιατί το έχω κάνει αυτό. Δεν με πληρώνανε μόνο γι' αυτό και για άλλα πράγματα με πληρώνανε. Οπότε ναι, η πρώτη δουλειά ήταν αυτή, να καθαρίζει με λάστιχο απλά αυτό το εστιατόριο της πίτσας. Και ήταν μια περίοδος στην οποία έγραψε πάρα πολλά τραγούδια. Μια άλλη σύνθεση που έκανε στην αρχή της ζωής της ή της καριέρας της τέλος πάντων ήταν το I Had a Dream, το οποίο μιλάει για το πόσο σκληρός μπορεί να είναι αυτός ο κόσμος. Συμφωνώ πάρα πολύ. Γενικά το θεωρούσε ένα μεγάλο σε διάρκεια κομμάτι και ίσως βαρετό, ξέρω εγώ. Παρ' όλα αυτά το έπαιξε μια φορά στο σχολείο της σε μια συγκεκριμένη τελετή. Ένα ακόμα τραγούδι που είχε γράψει ήταν το Puppet, το οποίο το είχε ηχογραφήσει για να το κάνει ως δώρο στη μαμά της, το οποίο στη συνέχεια, επειδή το είχε τραγουδήσει στο σχολείο της πάλι σε κάποια γιορτή, ένας συμμαθητής της το τράβηξε βίντεο και το έβαλε ως βίντεο κλιπ και το ανέβασε σε κάποια πλατφόρμα, μάλλον στο YouTube εικάζω. Κάτι το οποίο δεν άρεσε καθόλου στην Ορόρα, την εμβρίασε μάλιστα, γιατί προφανώς τον έβασε χωρίς την άδειά της. Παρακαλώ να μην κάνουμε αυτό το πράγμα σε κανέναν, να ζητάμε την άδειά του όταν ανεβάζουμε βίντεο που... Όχι, εκτός και αν είναι για να κάνει μουσική καριέρα στη συνέχεια, τότε το κάνουμε. Όχι, πάλι καλό είναι να ζητάμε την άδεια. Ναι, ισχύει. Δεν θα με χάλαγε όμως. Εντάξει, θα σε τραβάω βίντεο από εδώ και πέρα, όποτε κάνεις κάτι και θα τα ανεβάζεις στο YouTube. Τέλεια. Για να σε βρει κάποιος και να κάνεις καριέρα. Τέλεια. Και έτσι όπως μαλώνουμε γι' αυτό, με τον Raven Gray, έτσι ακριβώς ξεκίνησε και η καριέρα της, γιατί ένας παραγωγός από μια εταιρεία στην Νορβηγία ανακάλυψε αυτό το βίντεο και της πρότεινε να τον συναντήσει για να κλείσουν κάποια συμφωνία. Κολόφαρδο. Τέλος πάντων, το κομμάτι αυτό βασικά το έγραψε επειδή η μητέρα της και γενικά η οικογένειά της έλεγαν θες να μας παίξεις κάτι να σε ακούσουμε κτλ. Και αυτή επειδή το είχε πάρει πολύ μέσα της όλο το ότι δεν την υποστήριζαν μάλλον,
δεν έπαιζε μπροστά τους, οπότε έκατσε και ηχογράφησε ένα κομμάτι για να τους το δώσει, ώστε να το έχουν και να την ακούσουν όποτε εκείνοι θέλουν, για να μην κάθεται να ασχολείται μαζί τους κάθε φορά που τις λένε παίξε μας, ξέρω εγώ, κάτι να σε ακούσουμε. Προφανώς και καλά τους έκανε, γιατί οι συγγενείς όποτε θυμούνται μαζεύονται μια ωραία απογευματινή ώρα και λένε στο παιδί έλα παίξε μας κάτι, έλα τραγούδα μας. Sorry, δεν είμαστε μαϊμούδες όποτε θέλετε για τα 30 δευτερόλεπτα προσοχής που θα δώσετε στο παιδί που θα κάνει κάτι. Που μετά σε γράφουν, ξέρω εγώ. Μετά ξεκινάνε και μιλάνε και κανένα σεβασμός. Κανένα σέβας. Και ο κάθε artist πριν από κάθε performance έχει κάνει κάποιο ζέσταμα. Έχει κάνει κάποια. Όχι ζέσταμα, πρόβα γι' αυτό. Δεν μπορείς να πας να παίζεις έτσι. Καλά, είναι και αυτό πέρα ότι δεν το σκέφτονται καν. Σαν φάση, αλλά τώρα το θυμηθήκαμε. Ξεκίνα τραγούδα, ξεκίνα παίζε. Δεν με εκνευρίζει ο μη σεβασμός που δίνουν οι συγγενείς όταν ζητάνε κάτι από το παιδί που ξέρω εγώ παίζει οποιοδήποτε όργανο. Τότε η Aurora κυκλοφόρησε μόνη της το τραγούδι Puppet, το οποίο βγήκε ως ντεμπούτο single της δηλαδή, το Δεκέμβριο του 2012, κάτω από το όνομά της, το οποίο είναι Aurora. Γενικά μετά έκατσε και δούλεψε για 1 χρόνο στο να γράφει μουσική, στο songwriting δηλαδή, και μετά από 1 χρόνο έκανε το πρώτο live της, το οποίο ήταν το πρώτο live ως Aurora, στο Bergen. Στη συνέχεια έχουμε την κυκλοφορία του επόμενου της single του Awakening το 2014, το οποίο αυτό κυκλοφόρησε ως σκέτο Aurora, το προηγούμενο το έχει κυκλοφορήσει και με το επιθετό της Aurora Axnes, τώρα είναι απλά με το Aurora που είναι και το καλλιτεχνικό της, που συνήθως το γράφεται και με κεφαλαία γράμματα. Ενώ το ίδιο έτος, το Νοέμβριο, κυκλοφορεί το τραγούδι της Under Stars, το οποίο κυκλοφόρησε με την εταιρεία Glass Note Records και Decca Records. Και έτσι το 2014 και έτσι έχουμε και επίσημα το ξεκίνημα της καριέρας της. Γενικά και τα δύο αυτά κομμάτια της μπήκανε στις θέσεις Promising Artist, δηλαδή υποσχόμενος καλλιτέχνης τέλος πάντων, το 2015 και γενικά πήρε κριτικές και reviews από την Ευρώπη και την Αμερική, ειδικά για τη φωνή της. Το επόμενο single της ήταν το Runaway, που νομίζω είναι και το πιο γνωστό της, το οποίο το κυκλοφόρησε το Φεβρουάριο του 2015 και κέρδισε πολύ προσοχή γι' αυτό από την Katy Perry και τον Troye Sivan. Επίσης το 2015 τραγούδισε και στην απονομή του Nobel και αναφέρει κιόλας ότι ήταν πάρα πολύ χαρούμενο που το έκανε αυτό, γιατί για χρόνια μαζί με τους γονείς της παρακολουθούσε όλη αυτή την τελετή, οπότε ήταν πάρα πολύ περήφανη που συμμετείχε σε αυτό το event. Τέλειο. Και κάπως έτσι έρχεται επίσημα το πρώτο της άλμπουμ με τίτλο All My Demons Greeting Me As A Friend, το οποίο κυκλοφόρησε τον Μάρτιο του 2016. Και έτσι έκανε μάλλον και το πρώτο της tour που κράτησε για πάνω από 1 χρόνο και ξεκίνησε από την Αυστραλία. Το επόμενο single της ήταν το Running With The Wolves, το οποίο κυκλοφόρησε τον Απρίλιο του 2015 και το μουσικό βίντεο βγήκε μήνες αργότερα. Αυτό το τραγούδι πήρε προσοχή από το BBC Radio και γενικότερα έκανε και μια ανακοίνωση ότι θα βγάλει και το ντεμπούτο EP της Running With The Wolves. Κυκλοφόρησε τον Μάιο του 2015 στις ηλεκτρονικές πλατφόρμες και πήρε πάρα πολλά θετικά σχόλια γι' αυτό τέλος πάντων. Και γενικότερα έπαιξε και στο φεστιβάλ του καλοκαιριού, στο Way Out West και στο Green Man Festival. Το επόμενο single της Aurora ήταν το Murder Song, το οποίο βγήκε τον Σεπτέμβριο του 2015 και πήρε και support από τον εθνικό τύπο, ξέρω εγώ, λογικά της Νορβηγίας ας πούμε, και έπαιζε και στο ραδιόφωνο τέλος πάντων και ήταν πολύ δημοφιλής σε μουσικά blogs. Ακολούθησε λίγο αργότερα, αρκετά αργότερα μάλλον, το επόμενο της άλμπουμ, το οποίο ενώ είναι ένα, το χωρίζει σε 2 επιμέρους άλμπουμ και είναι το Step 1 και το Step 2. Και πιο συγκεκριμένα, στις 28 Σεπτεμβρίου του 2018 κυκλοφορεί το πρώτο μέρος με τίτλο Infection of a Different Kind. Step 1, το οποίο έχει 8 τραγούδια και μετά στις 7 Ιουνίου του 2019 το A Different Kind of Human, Step 2.
σε αυτούς τους δίσκους μιλάει πιο πολύ για πολιτικά θέματα και για θέματα σεξουαλικότητας και 38 παράδειγμα είναι στο κομμάτι της Queendom, στο οποίο φυλάει μία χορεύτρια και με αυτό θέλει να δείξει και να δείξει ότι οποιοδήποτε είδος αγάπης είναι αποδεκτό και γενικότερα της αρέσει και στα live της και στα τραγούδια της να δείχνει και να προωθεί την αγάπη σε οποιαδήποτε μορφή της. Okay. Κάτι το οποίο έμαθα, έχει κάποιο καιρό που το έμαθα, αλλά με συγκλώνησε, είναι το ότι συμμετείχε στο soundtrack της ταινίας Frozen 2, Into the Unknown, όπου κάνει αυτά τα ωραία φωνητικά που υπάρχουν και επίσης είναι και επίσης στην ταινία είναι αυτό το πνεύμα που καλεί την Elsa και κάνει αυτή τη μελωδία, αυτή είναι η Aurora. Έχεις δει την ταινία? Ναι. Όχι, δεν έχω δει. Ναι, αυτό το πλάσμα είναι Aurora και της μου άρεσε πάρα πολύ. Νιώθω ότι ταιριάζει πάρα πολύ και με το χαρακτήρα της Aurora. Okay. Περνάμε στο 2020, όπου βγάζει στην κυκλοφορία το single της Exist for Love και βρισκόμαστε στην περίοδο μέσω καραντίνας και δηλώνει ότι με αυτό το τραγούδι ξεκινάει και μια νέα εποχή στην καριέρα της. Okay. Επιβεβαιώνει αυτή την αλλαγή αυτής της νέας εποχής το 2021, όπου βγαίνει το single της Cure for Me, που ήταν από τις μεγαλύτερες επιτυχίες της επίσης μετά το Runaway. Θέλει να τονίσει πάλι το ότι όπως νιώθει ο καθένας και το όπως είναι φυσιολογικό και δεν χρειάζεται κάτι ή κάποιον για να το θεραπεύσει. Μάλιστα είχε πλάκα γιατί είχε βγάλει και ένα χορευτικό κιόλας για αυτό το τραγούδι. Έχει βίντεο tutorial για το πώς να κάνει το χορευτικό για το Cure for Me. Συμφωνώ με αυτό, με την έννοια ότι όντως αν αισθάνεσαι κάπως δεν σημαίνει ότι ας πούμε χρειάζεσαι θεραπεία για τα πάντα, αλλά απ' την άλλη εντάξει χρειάζεται κιόλας. Δεν ξέρω εννοεί αυτό, αν εννοεί ψυχολογική θεραπεία. Ψυχοθεραπεία δηλαδή. Δεν το εννοεί ψυχοθεραπεία, το εννοεί πώς ας πούμε λένε... πάλι το πήγαινε στο θέμα της σεξουαλικότητας, αλλά και κάποια συναισθήματά σου, ρε παιδί μου, είναι φυσιολογικά και πρέπει να τα νιώσεις. Ναι, αυτό ισχύει. Δεν είναι αυτό που λένε, ρε παιδί μου, είσαι άρρωστος, πάνε λύσει τα θέματά σου κτλ. Και αυτά. Ας πούμε, πάντα πρέπει να νιώθεις τέλεια και ότι όλα τα προβλήματά σου δεν έχουν ισχύ. Συμφωνώ. Ναι. Και ότι αυτό το ότι δεν χρειάζεται να νιώθουμε σε ένα συγκεκριμένο, με ένα συγκεκριμένο τρόπο και άμα δεν είμαστε στην περπατημένη σημαίνει ότι είμαστε λάθος και πρέπει να μας φτιάξουμε. Είμαστε κομπλέ έτσι όπως είμαστε και ότι νιώθουμε. Αυτό. Ναι. Και ή όπως συμπεριφερόμαστε. Ναι, και ειδικά οι artists αυτό είναι και το fuel τους, πώς λέγεται. Αυτό είναι το καύσιμο που χρησιμοποιούν για να γράψουν, γιατί τα συναισθήματά τους είναι αυτό που χρησιμοποιούν. Και επειδή είναι πολύ έντονα και όλα τα συναισθήματά τους, δεν κάθονται π.χ. να τα βάζουν σε κουτάκια ή ότι δεν ισχύει αυτό ή να τα καταπιέσουν, τέλος πάντων όλα αυτά. Και έτσι, λίγο μετά, τον Ιανουάριο του 2022, βγαίνει ο πρώτος αγαπημένος μου δίσκος προσωπικά, The Gods We Can Touch, όπου μάλιστα ο δίσκος της είναι επηρεασμένος από την ελληνική μυθολογία, όπου και ένα τραγούδι της είναι ονομασμένο Artemis, αγαπημένο, πάρα πολύ όμορφο τραγούδι. Και ένα Midas Touch από ό,τι βλέπω. Midas. Και επίσης είναι πάρα πολύ όμορφο ένα εξωτερικό, έτσι, μια εξωτερική πληροφορία στο Spotify. Είναι τέλειο γιατί κάτω από τους στίχους σου έχει κάποια σαν story φάση που εξηγεί για κάθε τραγούδι τις σκέψεις της πίσω από αυτό. Τέλειο. Και ήταν πολύ όμορφο γιατί πρώτη φορά το είδα και δεν ήξερα καν ότι το Spotify έχει αυτή την λειτουργία. Και ας πούμε εξηγεί το μύθο που την έμπνευσε ή το τι σκεφτότανε, όλα αυτά. Μια σημαντική πάλι για μένα συνεργασία που είχε κάνει είναι το 2022 με τον Suburban, που βγάλανε το κομμάτι Paramore. Είναι πάρα πολύ όμορφο, έτσι γνώρισα και το Suburban, που και αυτός μου αρέσει σαν καλλιτέχνης. Πάρα πολύ όμορφο. Κάτι που μου έκανε εντύπωση όταν το έμαθα είναι ότι συμμετείχε και στο soundtrack από το live action του One Piece, My Sails Are Let. Και αυτό έγινε το 2023. Περίεργο. Ναι, άκυρο βασικά. Ναι, δεν ξέρω, δεν το περίμενα και το βλέπω και φάση, wow, συμμετείχε αυτό. Συνεχίζουμε στο χρονολόγιο της Aurora και μετά από 2 χρόνια σιωπής και ησυχίας μας βάζει
τον Ιανουάριο του 2023 το single της Your Blood, όπου βγάζει και βίντεο κλιπ γι' αυτό. Επίσης θίγει κάποια πάρα πολύ προσωπικά συναισθήματα δικά της. Και το 2024, τώρα πρόσφατα, τώρα τον Ιούνιο, έβγαλε το τελευταίο της δίσκο με όνομα What Happened to the Heart, όπου δηλώνει ότι είναι και ο πιο προσωπικός και καθαρτικός της δίσκος μέχρι στιγμής. Και μου άρεσε πάρα πολύ γιατί άκουγα συνεντεύξεις που έχει κάνει τώρα και μιλάει για αυτό το δίσκο. Και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα η διαδικασία για κάθε δίσκο, γιατί θεωρεί ότι ο κάθε της δίσκος είναι ένα παιδί που φέρνει στον κόσμο και τους προσέχει πάρα πολύ, και γράφει πάντα και παραπάνω κομμάτια από αυτά που μπαίνουν τελικά στον δίσκο της. Και μάλιστα και αυτόν τον δίσκο ήταν σε διαφορετικά μέρη του κόσμου όταν έγραφε κάποια κομμάτια. Ας πούμε, σε κάποια ήταν στο Λος Άντζελες, που θεωρεί ένα πάρα πολύ μη γιωμένο τόπο. Ναι, ισχύει. Γιατί ήθελε να αντλήσει αυτά τα συναισθήματα στο πετσί της για να τα βγάλει μετά και με τους στίχους της στο τραγούδι της. Γιατί τους στίχους της τους γράφει αυτή, συμμετέχει στην παραγωγή. Σε αυτό το δίσκο έγραψε και τα μέρη των κρουστών κιόλας, γιατί ενώ παίζει και πιάνο, είχε περάσει και από κάποια άλλα όργανα, έχει περάσει και από τα κρουστά, έπαιζε κάρπα και αυτά. Και γενικότερα επίσης έχει δηλώσει ότι θέλει να μιλήσει τουλάχιστον για 8 θέματα που την απασχολούν και την απασχολούσαν από μικρή. Έχει γράψει τα 4, γιατί ενώ μπορεί να είναι 5 τα άλμπουμ, τα 2 ήταν στο ίδιο, ήταν απλά part 1 και part 2, οπότε θεωρούσαν ένα. Σε κάθε άλμπουμ μιλάει για κάθε διαφορετικό θέμα. Ναι, μιλάει για ένα διαφορετικό θέμα που την απασχολεί και θέλει να το... να θέλω να πεις ποια είναι τα θέματα, αν το θυμάσαι. Δεν τα αναλύει ούτε αυτή, ξέρω εγώ. Είναι απλά ό,τι μιλά στον κάθε δίσκο, αυτό είναι το θέμα που την απασχολεί. Ναι, το βγάζει στο τέτοιο. Και οπότε ναι, προσέχει πάρα πολύ. Αυτό το Los Angeles θα είναι ολόκληρος δίσκος. Όχι. Κάποια κομμάτια της απλά έγραψε εκεί πέρα, γιατί ήθελε να αντλήσει αυτό το συναίσθημα του κενού και του μη γιωμένου. Όλο αυτό ότι. Δεν ξέρω, της βγάζει κάτι πάρα πολύ άσχημο και ήθελε να το βγάλει. Είναι πάρα πολύ. Συμφωνώ, αν και εντάξει και εκεί έχει κάτι άλλο, ότι μπορείς να γίνεις star, ξέρω εγώ, ή κάτι τέτοιο. Δεν νοιάζει αυτό το πράγμα. Ναι, απλά τον φέρω. Και το να γίνεις star. Ναι, εντάξει. Απλά θέλω να πω ότι κάθε τόπος έχει το δικό του, ας πούμε, ωραίο πράγμα. Ας πούμε, και στην Νορβηγία που είναι η φύση, δεν έχει ανθρώπους, κατάλαβες τι εννοώ. Τέλος πάντων, εντάξει, το υποκειμενικό. Επίσης κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον και το είχε κάνει στον προηγούμενο της δίσκο. Γράφει ολόκληρα βιβλία για τον δίσκο της και το... που τα... Γράφει βιβλία για όλη τη διαδικασία, τι σκέφτεται, τι κάνει και όλο πώς το σκέφτεται. Για τους πρώτους της δίσκους δεν τα έκδοσε, αλλά για τον προηγούμενο, το The Gods We Can Touch, είχε βγάλει σε κυκλοφορία. Μακάρι να μ' άρεσε αυτό, γιατί θα ήθελα να διαβάσω το βιβλίο. Ναι, και εγώ δεν το έχω βρει, δεν ξέρω καν, θέλω να ψάξω να το έχει καν στην Ελλάδα. Επίσης, μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συνεργασία ήταν τώρα πρόσφατα που έκανε με τους Bring Me The Horizon στο τραγούδι Limousine. Εσύ ακούς Bring Me? Ναι, και το άκουσα, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Θα ήθελα λίγο παραπάνω την Aurora. Την έχουν πάρα πολύ για ώρα. Ήμουν σε φάση. Ήμουνα σαν πώς ήταν ο Κωνσταντίνος και τον κουζινό με το Σάκη Ρουβά που έλεγε: είναι παρακαλώ, θα θέλαμε να παίζει λίγο παραπάνω Σάκης. Θα ήθελα να πάω στους υπεύθυνους εκεί πέρα που κάνουν την παραγωγή. Συγγνώμη, θα θέλαμε λίγο παραπάνω Aurora. Λίγο παραπάνω, να την ακούσουμε. Ήταν πάρα πολύ ιδιαίτερη η συνεργασία. Δεν το περίμενα καθόλου η Aurora να συνεργαστεί με τους Bring Me The Horizon, αλλά έγινε. Αν και είδα ότι είχε πάρα πολλά influences και από rock και από metal συγκροτήματα, οπότε σίγουρα. Ναι, ας πούμε, της άρεσε πάρα πολύ metal rock. Έχει, από μικρή άκουγε Gojira, είχε ακούσει και ένα live τους και την είχε συνεπάρει, ξέρω εγώ, αρκετά. Επίσης, άκουγε και Björk, ήταν μια από τις περιοχές της, ένιωσε πάρα πολύ όμορφα γι' αυτό. Μοιάζουν πάρα πολύ. Και οι δύο Βόρεια Ευρώπη, γενικά και το στυλ τους μου φαίνεται ότι μοιάζει. Καμία σχέση. Όχι, εννοώ ότι δεν μοιάζει άμα το δεις. Από την ιδιαιτερότητα εννοείς, ότι το ψάχνουν και αυτά. Ότι είναι στο ίδιο σημείο μουσικής που είναι το πιο artistic, weird κτλ. Που πάλι εκεί αν μπεις πιο μέσα, όντως δεν είναι καθόλου ίδια, αλλά κατάλαβες τι εννοώ. Επίσης τους αρέσει να έχουν στοιχεία από τη χώρα τους, δηλαδή αυτό και η Björk από την Ισλανδία και η
που έχει τα πιο πολύ, τέλος πάντων, παραδοσιακά κτλ. Η Ορόρα από την άποψη φωνητικής και το πώς χειρίζεται τη φωνή της έχει πολλά τέτοια στοιχεία παραδοσιακά. Μα και οι δύο μεγάλωσαν απομονωμένες στη Βόρεια Ευρώπη, τους αρέσει πάρα πολύ η φύση, έχουν τα traditional στοιχεία στη μουσική τους. Ναι. Δεν μου βγάζει πάρα πολύ αυτό το ίδιο pattern, ας πούμε, που εντάξει είναι pattern που παρατηρείς, αλλά οκ. Και επίσης και κάτι που διάβασα και μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση είναι ότι από μικρή δεν είχε πρόσβαση στο ραδιόφωνο ή να είχαν κάποια κανάλια να ακούνε μουσική, οπότε όταν το μικρή είχε ακούσει πάρα πολύ λίγη μουσική και άκουγε συγκεκριμένους δίσκους, ας πούμε, που είχαν σπίτι. Και μάλιστα μέχρι και σήμερα δεν της αρέσει να ακούει μουσική όταν χαλαρώνει, όταν υπάρχει. Γιατί θεωρεί θόρυβο, τη μουσική θόρυβο, και ακούει πολύ συγκεκριμένους δίσκους όταν ταξιδεύει. Και επίσης ακούει όλη την ώρα στο κεφάλι της μουσική, μελωδίες κτλ. Οπότε της αρκεί η μουσική που έχει στο κεφάλι της και δεν χρειάζεται εξωτερική μουσική και από άλλους καλλιτέχνες. Καλά, όλοι ακούμε μουσική στο κεφάλι μας, αλλά... Αυτή της αρκεί να ακούει απλά αυτή τη δική της μουσική. Περίεργο, πολύ περίεργο. Έτσι, έναν προσδιορισμό για το μουσικό της στυλ είναι μεταξύ art pop, Nordic folk synth, electro pop, electro folk, γενικότερα έχει αυτό το όλο το παραδοσιακό στοιχείο, και τα φωνητικά της τα χαρακτηρίζουν ως εθέρια. Θα συμφωνήσω με αυτό το χαρακτηρισμό, είναι πάρα πολύ. Και κάτι τελευταίο που επίσης δεν ήξερα, η Ορόρα, δεν θυμάμαι από ποιον δίσκο βέβαια, νομίζω από τον δεύτερο, τρίτο, ζωγραφίζει στα live της κάποιες γραμμές στο πρόσωπό της και δεν ήξερα τι συμβόλιζαν. Και έμαθα ότι αυτές οι γραμμές συμβολίζουν είτε δάκρυα, είτε ρετίδες χαράς, και δεν ξέρω, μου φάνηκε πάρα πολύ όμορφο και τους κάνει συνήθως ή με ένα γαλάζιο ή με ένα πορτοκαλοκόκκινο χρώμα. Ναι, γιατί στους δίσκους της που ήταν 2 part, στο cover άμα δεις, έχει ζωγραφισμένα, ξέρω εγώ, στο πρόσωπό της και στα χέρια της με κόκκινο χρώμα κάποιες γραμμές. Και απλά κράτησε αυτές τις συγκεκριμένες γραμμές στα μάτια της. Και είναι πάρα πολύ όμορφο. Και επίσης κάτι άλλο που μου έκανε εντύπωση είναι τόσο κομπλεξάριστη η Ορόρα και δεν τη νοιάζει ο κόσμος τι λέει, αλλά φοβάται πάρα πολύ τους ανθρώπους. Και ειδικότερα μικρή δεν ήθελε να την αγκαλιάζουν, τρόμαζε, απλά έφευγε, αλλά δεν την νοιάζει καθόλου. Αλλά συγχρόνως δεν της θέλει. Περίεργο συνδυασμός. Ναι, δεν ξέρω. Αυτό το πλάσμα απλά μου δίνει πάρα πολύ έμπνευση. Και όποτε ακούω συνεντεύξεις της, που έχει αρκετές, ευτυχώς. Εμένα πάντα μου θυμίζει την Björk. Δεν ξέρω αν το κάνω απλά επειδή ξέρω με αυτές τις δύο που είναι στο στυλ, αλλά μου θυμίζει για κάποιο λόγο την Björk. Όντως, δεν ξέρω. Στο κεφάλι μου δεν γίνεται αυτή η σύνδεση. Αλλά καταλαβαίνω για ποιο λόγο σου βγαίνει να δεις και συνεντεύξεις. Επίσης μου αρέσει ο τρόπος που κινείται όταν δίνει συνεντεύξεις. Της αρέσει να κουνά τα χέρια της. Είναι πάρα πολύ ζωντανός ο τρόπος που μιλάει. Μου αρέσει πάρα πολύ. Και για τα θέματα που θέλει να υποστηρίξει και δεν την νοιάζει, που της αρέσει να χορεύει. Της αρέσουν πάρα πολύ τα rave party, γιατί υπάρχει όλο αυτός ο χορός. Και μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η ενέργεια που βγάζει, και στα live της πραγματικά ώρες, μόνο και μόνο που το ακούς στο YouTube, ανατριχιάζεις από όλη αυτή την ενέργεια και το συναίσθημα που βγάζει και το μεταφέρει τόσο πολύ και στους ακροατές, πραγματικά. Και γι' αυτό όλοι οι φαν της είναι πάρα πολύ... εκεί. Είναι πάρα πολύ εκεί για αυτήν και της βγάζουν εκεί πίσω πάρα πολύ αγάπη, γιατί πραγματικά νιώθεις full όλα αυτά τα συναισθήματα στα live της. Δεν ξέρω, μου βγάζει, η ενέργειά της είναι υπέροχη, δεν ξέρω, είναι πάρα πολύ ιδιαίτερη, μου αρέσει πάρα πολύ. Το ακούω. Αυτό πάτε να ακούσετε συνεντεύξεις της και να καταλάβετε ακριβώς. Γενικά ακούσετε. Ναι, δεν ξέρω, μου φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον να δείτε όλο το τι λέει και πώς κινείται. Αυτά. Γενικά συγχωρήστε το θόρυβο σε αυτό το επεισόδιο, γιατί υπάρχει πάρα πολύ γύρω-γύρω και δεν ξέρω, δεν μπορούμε να το κάνουμε κάτι γι' αυτό, γιατί είναι απ' έξω κτλ. Τέλος πάντων, αυτό είναι το επεισόδιο. Θα τα πούμε στο επόμενο. Δεν ξέρουμε ακόμη. Βασικά, στο επόμενο μάλλον θα είναι η πρώτη μπάντα που θα κάνουμε. Θα δείξει. Οπότε αυτό. Τέλος πάντων.
Ελπίζουμε να σας άρεσε αυτό το podcast για την Aurora. Ελπίζουμε να σας έμπνευσε ή τουλάχιστον, άμα δεν την ξέρετε, να πάτε και να τη μάθετε, όπως θα πάω και εγώ, να ακούσω κάποια κομμάτια της. Ακριβώς. Πέρα από τα 2-3 που παίζει να ξέρω. Ειδικά ο τελευταίος της δίσκος είναι υπέροχος. Πραγματικά να πάτε να τον ακούσετε. Αυτό λες, να ακούσουμε πρώτα. Ναι, Okay. πραγματικά. Τέλεια, θα Γιατί ξεκινήσουμε. συνδυάζει και πάρα πολλά πράγματα. Α, ναι. Αυτό που ξέχασα να πω. Επίσης, στο τελευταίο δίσκο χρησιμοποιεί και κάποια μουσικά όργανα που είναι παραδοσιακά νορβηγικά, κάποια ακουστά. Ιδιαίτερα πολύ synth και ηλεκτρονική μουσική. Έχει γίνει πολύ δουλίτσα εκεί πέρα. Έχει πολύ όμορφα πραγματάκια και με τη φωνή της, πώς την επεξεργάζεται, πώς την ντουμπλάρει, αρμονίες, τι κάνει, τι ράνει. Έχει κάνει πάρα πολύ ωραία δουλίτσα. Το έχει προσέξει πάρα πολύ, είναι πανέμορφο. Οπότε ναι, ακούστε αυτόν πρώτα και μετά. Τέλεια, οκ. Θα ξεκινήσουμε από αυτόν. Τέλεια. Τέλος πάντων, λοιπόν, τα λέμε την επόμενη φορά. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια.